Γεια σας παιδιά, είμαι Πίνα και σήμερα θα κάνουμε Try not to laugh. Έντονο. Γεια σας! Βάλτε να ρωτήσετε στο πετρίκο να το κάνει. Με το φοβερό, ασταμάτητο Jimmy Podcast. Ξέρεις ότι από το κανάλι μου μπορείς να κάνεις διαφήμιση για το δικό σου subscribe, please, www. Μα δεν σε βρίσκουνε. Anyway. Λοιπόν guys, σήμερα θα κάνουμε ένα Try not to laugh όπως είπα. Και θα αρχίσει ο Ροφόν. Γιατί εγώ? Πιο μικρός. Εσύ θα το ανεβάσεις πρώτη, εσύ θα αρχίσεις. Όχι, πιο μικρό. Άντε στο παιχνίδι ο μικρός. Anyway, λοιπόν, εμένα θα με βλέπετε, θα είμαι από το βίντεο. Θα βλέπετε τον αδερφό. Δεν φαίνεσαι, φύγε από εκεί. Άλλη δεν φαίνεσαι. Είναι ένας κεκές. Ο οποίος ξέρει τις περιγράψεις στα σχόλια. Όχι, Και δεν έβγαινε. δεν μιλάνε στα τέτοια. Στο Try not to laugh. Πολύ να κάνουν μπλα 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 μπλα. Για σπουδιό. Εντάξει, δεν μπορώ να μην μιλάω. Κάνε μαλακίες. Πώς κάνει ο Σερλοκ? Γέλα πάλι από εκεί. Γέλασες. Γέλασες. Δεν γέλασε. Γέλασες, δεν με νοιάζει. Δεν φαίνεται, σε λέω. Τι από εκεί θα το κάνω. Δεν φαίνεται. Κάπου. Κάτσε εκεί ρε. Περίμενε. Τι σου φταίει? Κάπου στο σύμπαν υπάρχει ένα όπα. Κάπου στο σύμπαν υπήρχε ένας μαλάκας. Ήταν αγόρι, μπορούσε να βοηθήσει. Κάποιοι το λένε καλά αγόρι. Θα τον γνωρίσουμε σήμερα. Έτσι πως κάνεις ακούγεις σαν τη Λίζα. Πήγε πιο πίσω, δεν φαίνεται δηλαδή. Έλεος. Τώρα φαίνεσαι εκεί. Βάλ την κουκούλα και κάνε μπομ μπομ. Κράτα λίγο ρε.